Κόρνερ με τον Καλαϊτζίτς που πριν από λίγο εκτέλεσε για το φάουλ. Ο Αναστασάκος στην κεφαλιά χωρίς να πιέζεται αλλά και χωρίς καλή ισορροπία. Ωραία ενέργεια από τον Ήλιτς, εξαιρετική, αλλά το σουτ στην πλάτη αντιπάλου. Κινήθηκε καταπληκτικά ο Ήλιτς. Και ο Πατσατζόγλου για τον Γεωργίου, ωραίο το πέρασμα, ωραίο το κοντρόλ, το σουτ όμως χωρίς δύναμη στην αγκαλιά του Κυπουρού. Επιχειρεί να βρει τον Ήλιτς, βάζει εκεί το πόδι του ο Κανακούτης, αλλά καταλήγει κόρνερ. Ή out έδειξε. Μπάλα στον Γεωργίου. Σαραντάσιος. Σέντρα. Εύκολα και πάλι βγάζουν οι παίκτες του Πλατανιά. Κατεβάζει βολίδα από τον Τζάνι. Επέμβαση από τον Κυπουρό. Ήλιτς. Ωραία η πάσα του για τον Ντεβινσέντη. Κερδίζει την κόντρα, σουτάρει. Η επέμβαση από τον Κυπουρό αποτελεσματική. Χάνεται η ευκαιρία για τον πας στο 54. Και ο Ντεβινσέντη. Η μπάλα χαμηλά, γκολ από τον Πατσατζόγλου, δεν μετράει, offside. Εδώ ξανά η πάσα προς τον Πατσατζόγλου, ο οποίος υποδεικνύεται σε θέση offside από τον βοηθό και ακυρώνεται τον γκολ. Θεώρησε ο βοηθός ότι ήταν εκτεθειμένος. Κανακούδης για τον Αναστασάκο, έμεινε πίσω ο Μαραγκουδάκης για να μην είναι σε θέση offside και επικίνδυνα ο Πλατανιάς τώρα. Η πάσα για τον Καλαϊτζίτς δυνατό, αλλά άστοχο το σουτ στο 62. Και ο Ουντότσι δίνει για τον Αναστασάκο που του ξαναδίνει την μπάλα. Και ο Ουντότσι προσπαθεί να φύγει γρήγορα τώρα και είναι επικίνδυνος στον ακολουθεί ο Πατσατζόγλου. Πέφτει ο Ουντότσι, σφυρίζει και θα του δείξει κάρτα για θέατρο ο Μάνταλος. Γκονζάλες εκτελεί, η μπάλα πέρασε, ο Φεγκρούς ευνηδιάστηκε αλλά παρόλα αυτά κατάφερε να διώξει.